Όλα έτοιμα λοιπόν για να ξεκινήσει η αναμέτρηση της δεύτερης αγωνιστικής για την πρώτη φάση του Κυπέλλου Ελλάδος Γυναικών ανάμεσα στον ΑΟ Καβάλα και την Γαία Δράμας. Η ομάδα της Καβάλας, η οποία στην αρχική της εξάδα έχει τις Βουρβουτσιώτου, Δρόσου, Ευθυκράτη, Αναγνώστου, Φλαμουρίδου και Γερακίνη στο παρκέ. Και στο σερβίς βρίσκεται η Αναγνώστου. Στο πρώτο σερβίς της αναμέτρησης για το Κύπελλο Ελλάδος Γυναικών η υποδοχή είναι καλή. Η θέση θα ολοκληρωθεί, η Γερακίνη, μπαλαψηλά, θα περάσει απλά το φιλέ. Νέα επιθετική προσπάθεια από τις φιλοξενούμενες, ένα πλασέ. Το δέχεται πολύ όμορφα η Φλαμουρίδου. Προεπιθετική προσπάθεια εκεί από την Δρόσου. Στην αντεπίθεση οι παίκτριες της Γέας, θα βγει η άμυνα. Ένα καρφί. Μπορέσουν να απομακρύνουν προς την παίκτριες της Γέας. Ένα πλασέ εκεί από την Παπαποστόλου. Μπαλά και πάλι ψηλά. Θετική προσπάθεια και το καρφί εκεί από την Γαϊτανίδου. Η μπάλα θα σκάσει στο παρκέ και ο πρώτος πόντος θα πάει στις φιλοξενούμενες 1-0 για την Γαία Δράμας. Με την Μιχαηλίδου, συγγνώμη. Είναι αυτή η οποία σκοράρει τον πρώτο πόντο της αναμέτρησης. Μιχαηλίδου σερβίς επάνω στο φιλέ. Εύκολη ισοφάριση, 1-1. Και έτσι η Φλαμουρίδου είναι έτοιμη για το σερβίς. Το σερβίς είναι καλό, δεν είναι και καλύτερη δυνατή άμυνα από την Γαϊτανίδου. 2-1 μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Φλαμουρίδου σε νέο σερβίς. Μουρίδου σερβίρει, καλή υποδοχή αυτή τη φορά εκεί από την Γαϊτανίδου. Η μπαλαψηλά η Μιχαηλίδου στην επιθετική προσπάθεια, θα βγει άμυνα από τις γηπεδούχες. Νέο καρφί αυτή τη φορά από την ομάδα της Καβάλας και από τη συγκεκριμένα του Μπουρβουτσιώτου. Νέα επιθετική προσπάθεια από τις φιλοξενούμενες, θα βγει και αυτή τη φορά η άμυνα. Νέα επιθετική προσπάθεια η οποία θα ολοκληρωθεί με πόντο από τη Δρόσου. Δεν θα μπορέσει να βγάλει εκείνη την άμυνα η Γαϊτανίδου. 3-1 για την ομάδα της Καβάλας αυτό το πρώτο σετ. Φλαμουρίδου σερβίρει, υποδοχή εκεί, μια προσπάθεια. Μιχαηλίδου θα κάνει μια προσπάθεια, όμως θα βγει η άμυνα. Απλά θα περάσουν την μπάλα από το φιλέ οι γηπεδούχες. Στην προσπάθεια από την Γαϊτανίδου, η μπάλα ψηλά, μάχες επάνω στο φιλέ. Υπάρχει πόντος για τις φιλοξενούμενες. 3-2 μειώνει η ομάδα της Δράμας. Και η Παπαποστόλου έτοιμη να σερβίρει για τη Γαία. Παπαποστόλου σερβίρει, υποδοχή εκεί από τη Φλαμουρίδου, η μπάλα ψηλά. Βουρβουτσιώτου θα περάσει, με δυσκολία θα βγει άμυνα εκεί. Γαϊτανίδου επάνω στο μπλοκ. 4-2 μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Να σερβίρουν οι γηπεδούχες. Λότο σερβίς, καλή υποδοχή από την Γαϊτανίδου. Η θετική προσπάθεια θα βγάλει την άμυνα σε πρώτη φάση Αναγνώστου. Μπαλά ψηλά, το καρφί από τη Δρόσου, θα βγάλει την άμυνα εκεί Μιχαηλίδου. Θετική προσπάθεια για τις φιλοξενούμενες επάνω στο φιλέ. Η μπάλα θα χορέψει, θα βγάλει την άμυνα η Σαπαρδάνη. Θα κρατήσει η Γαϊτανίδου εντός του αγωνιστικού χώρου. Η μπάλα κατέληγε out. Μπάλα ψηλά, το καρφί, θα λιωθεί η πορεία, θα περάσει μπάλα από το φιλέ. Η Σαπαρδάνη θα περάσει την μπάλα πάνω από το φιλέ για την Καβάλα, ένα δυνατό. Μπάλα, ο πόντος είναι για τις φιλοξενούμενες, καθώς η μπάλα θα βρει στα χέρια των κοριτσιών της Καβάλας, με αποτέλεσμα ο κύριος Τεριόπουλος να καταλογίσει τον 7ο πόντο της αναμέτρησης στις φιλοξενούμενες. 4-3. Σερβίς είναι καλό.
Προδοχή από τη Φλαμουρίδου. Μπάλα ψηλά, το καρφί της Δρόσου. 5-3. Διαφορά και πάλι 2 πόντων υπέρ της ομάδας της Καβάλας, η οποία Δρόσου πάει και στο σερβίς. Δρόσου σερβίρει, είναι αρκετά δυνατό το σερβίς της. Ανέμακτος πόντος για τις φιλοξενούμενες, 5-4. Η Κάπα στο σερβίς για την Γέα. Κάπα σερβίρει και το δικό της σερβίς δυνατό. Νέος ανέμακτος πόντος αυτή τη φορά για την Καβάλα, 6-4. Η Βουρβουτσιώτου στο σερβίς. Καλό σερβίς, υποδοχή εκεί από την Γαϊτανίδου. Μιχαηλίδου με υπερπροσπάθεια, ο πόντος είναι για τις γηπεδούχες, 7-4. Βουρβουτσιώτου σερβίρει, υποδοχή με προσπάθεια από την Ελευθεριάδου. Δεν μπορεί να περάσει την μπάλα η Σαπαρδάνη. Πόντος για τις φιλοξενούμενες, 7-5. Σερβίς, υποδοχή εκεί από την Φλαμουρίδου, η οποία θα ολοκληρώσει και την προσπάθεια. Η Καϊτανίδου με υπερπροσπάθεια. Θα περάσει απλά η μπάλα από την Παπαποστόλου. Δρόσου, μπάλα θα σηκωθεί στον αέρα. Φλαμουρίδου, ένα πλασέ. Θα βγάλουν την άμυνα οι παίκτες της Γέας. Παπαποστόλου τώρα στο καρφί η μπάλα. Θα αλλοιωθεί η πορεία της και θα βγει άμυνα από τις γηπεδούχες. Φλαμουρίδου θα περάσει την μπάλα. Θα ολοκληρωθεί με δυσκολία η άμυνα των φιλοξενουμένων. Νέα ευθετική προσπάθεια για τις γηπεδούχες τώρα. Φλαμουρίδου στο καρφί είναι δυνατό. Ο πόντος πάει στις φιλοξενούμενες, 7-6. Γαϊτανίδου σερβίρει, υποδοχή εκεί από την Φλαμουρίδου, μπάλα ψηλά, το καρφί της Φλαμουρίδου, θα βγάλουν την άμυνα οι φιλοξενούμενες. Παπαποστόλου σε επιθετική προσπάθεια πάνω στο μπλοκ, θα περάσει την μπάλα η Σαπαρδάνη, θα βγάλουν την άμυνα εκεί με τη Μιχαηλίδου, η μπάλα θα περάσει, η Γερακίνη θα υποδεχθεί. Η Δρόσου τώρα σε μια επιθετική προσπάθεια, η μπάλα ψηλά, η Μιχαηλίδου θα περάσει εκεί όπου είναι η Βουρβουτσιώτου. Νέο στρώσιμο, η Φλαμουρίδου στο πλασέ, θα βγάλουν την άμυνα οι παίκτριες της Αιγαίας. Μιχαηλίδου, εύκολη άμυνα εκεί, ένα πλασέ έξυπνο από την αναγνώστου και το 8-6. Είδε το κενό, έστειλε την μπάλα εκεί ακριβώς όπου οι παίκτριες της Αιγαίας δεν θα μπορούσαν να κάνουν κάτι. 8-6. Σερβίς με την αρχηγό της η Καβάλα, την Σαπαρδάνη, επάνω στο φιλέ. 8-7. Ένας εύκολος πόντος για την ομάδα της Γέας. Σερβίς πραγματοποιείται. Η υποδοχή σε πρώτο χρόνο. Ο έξυπνο μπλοκ 8-8. Ισοφαρίζουν οι φιλοξενούμενες και πάλι στο σερβίς η Λασκαρίδου. Σε απόλυτη ισορροπία η αναμέτρηση. Λασκαρίδου σερβίρει, η Γερακίνη υποδέχεται, μπάλα ψηλά, η Φλαμουρίδου στο καρφί, με δυσκολία η άμυνα, 9-8, καθώς η μπάλα θα καταλήξει εκτός αγωνιστικού χώρου. Και η αναγνώστου πηγαίνει στο σερβίς. Ωραία υποδοχή, Μιχαηλίδου θα στρώσει, Παπαποστόλου θα περάσει απλά την μπάλα από το φιλέ. Πρόσημο για τη Δρόσου, η μπάλα εκτός ορίων, 9-9. Υπάρχει επαφή σύμφωνα με τον
Κύριο Στεριόπουλο, 18 στο σκορ τελικά. Νέο σερβίς, καλή υποδοχή και από την Ελευθεριάδου. Παπαποστόλου επάνω στο μπλοκ, όμως δεν θα μπορέσει να βγάλει την άμυνα ομάδα της Καβάλας. 19. Μιχαηλίδου σερβίρει. Υποδοχή και από την Φλαμουρίδου. Μπαλά ψηλά. Φλαμουρίδου θα καρφώσει. Δεν θα μπορέσουν να βγάλουν εκεί την άμυνα οι φιλοξενούμενες. 11-9 από την Φλαμουρίδου. Η οποία και σερβίρει. Δύσκολη υποδοχή από την Γαϊτανίδου. Καηλίδου, η Γερακίνη θα υποδεχθεί. Αλλά ψηλά το πλασέ, δεν θα περάσει το φιλέ εκεί από την Βουρβουτσιώτου. 11-10 μειώνουν οι φιλοξενούμενες. Σε ένα άκρο ισορροπημένο παιχνίδι, Παπαποστόλου σε αυτό το πρώτο σετ. Κακή υποδοχή, δεν θα μπορέσουν. Ο πόντος πάει στην ομάδα της Καβάλας, καθώς υπάρχει επαφή με το φιλέ. Οι φιλοξενούμενες και η Ευθυκράτη θα πάει στο σερβίς για τις γηπεδούχες. Κράτη σερβίρει, υποδοχή με δυσκολία από την Ελευθεριάδου. Μπάλα ψηλά, η Ελευθεριάδου θα περάσει απλά την μπάλα από το φιλέ. Σε πρώτο χρόνο το καφέ από τη Σαπαρδάνη, με δυσκολία θα βγάλουν την άμυνα όμως οι παίκτες της Αιγαίας. Η δρόση στο καρφί εκ νέου, θα βγει και πάλι άμυνα, νέα υποδοχή από τις γηπεδούχες. Η Βουρβουτσιώτου σε μια επιθετική προσπάθεια. Καλή υποδοχή από την Ελευθεριάδου, το πλασέ. Η Βουρβουτσιώτου θα υποδεχθεί. Στόσιμο για τη δρόση που προσπαθεί να πλασάρει. Θα βγάλουν την άμυνα οι παίκτες της Αιγαίας. Δυσκολία η Σαπαρδάνη, η Βουρβουτσιώτου στην επιθετική προσπάθεια. Θα βγάλουν την άμυνα οι φιλοξενούμενες. Μιχαηλίδου. Και πάλι υποδοχή από τις φιλοξενούμενες. Ένα πλασέ, στο κενό υπάρχει πόντος για τις φιλοξενούμενες, οι οποίες μειώνουν σε 12-11. Σε έναν μεγάλο πόντο. Για τις φιλοξενούμενες, υποδοχή από την Βουρβουτσιώτου. Σε πρώτο χρόνο η Σαπαρδάνη, πόντος για την Καβάλα από την αρχηγό της 13-11. Μικρός σερβίρι. Η Ελευθεριάδη υποδέχεται, μπαλά ψηλά. Καρφί της Γαϊτανίδου, θα βγάλουν την άμυνα οι παίκτριες της Καβάλας. Η Βουρβουτσιώτου θα περάσει την μπάλα, Ελευθεριάδη υποδέχεται. Καηλίδου στο καρφί είναι δυνατό. 14-11. Time out που καλεί ο προπονητής της Αιγαίας, κύριος Χρήστος Κυριαζίδης. Στο σερβίς οι γηπεδούχες με την Δρόσου. Δρόσου σερβίρει εκτός ορίων. Εύκολος πόντος για τις φιλοξενούμενες, 14-12.
Το σερβίς πραγματοποιείται, είναι άσος από την ΚΑΠΑ. 14-13. Μειώνουν στην ελάχιστη δυνατή διαφορά. Πραγματοποιείται δύο αλλαγές για την ομάδα της Καβάλας. Η Κυριακίδου στο παρκέ και η Αγγελοπούλου στις θέσεις των Δρόσου και Αναγνώστου αντίστοιχα. Το σερβίς πραγματοποιείται από την ΚΑΠΑ, υποδοχή από την Γερακίνη. Η Αγγελοπούλου στο καρφί επάνω στο μπλοκ. 14-14. Ισοφαρίζουν οι φιλοξενούμενες. Η ΚΑΠΑ συνεχίζει να σερβίρει. Ο σερβίς της είναι καλό, εκτός ορίων, είναι δυνατό. 15-14 μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Μπουρμπουσιό του σερβίρει, υποδοχή της Μιχαηλίδου, είναι πόντος για την ΓΕΑ. 15-15. Χέρι-χέρι πάνε στο πρώτο σετ οι δύο ομάδες. Από την Γαϊτανίδου, υποδοχή εκεί. Σε πρώτο χρόνο υπάρχει επαφή με το φιλέ. Ο πόντος είναι για την ομάδα της Καβάλας. 16-15. Ήταν ευκαιρία εδώ για την ΓΕΑ να προηγηθεί μετά το 0-1. Το λάθος όμως έφερε πόντο για την ομάδα της Καβάλας, η οποία βρέθηκε μέχρι και το συν 3. Σαπαρδάνη σερβίρει, καλή υποδοχή. Εξ επαφής, υπάρχει επαφή με το φιλέ από πλευράς Καβάλας και έτσι τα λάθη ισοφαρίζονται με αποτέλεσμα να ισοφαριστεί και το σκορ 16-16. Φιλοξενούμενες σερβίρουν. Το σκορ να είναι σε απόλυτη ισορροπία. 16 όλα. Προδοχή εκεί από την Βουρβουτσιό του. Το καρφί της Φλαμουρίδου. Δεν μπορούν να βγάλουν την άμυνα οι παίκτριες της ΓΕΑΣ. 17-16. Στο σερβίς η Αναγνώστου για την ομάδα της Καβάλας. Σερβίρει, υποδοχή με δυσκολία. Παρ' αυτά θα πραγματοποιηθεί. Θετική προσπάθεια η Γερακίνη υποδέχεται. Το πλασέ της Φλαμουρίδου. Κάπα. Θα περάσουν απλά την μπάλα από το φιλέ οι παίκτριες της ΓΕΑΣ. Νέα επιθετική προσπάθεια για την ομάδα της Καβάλας. Το καρφί επάνω στο μπλοκ. Η Γερακίνη με προσπάθεια πόντους πάει στις φιλοξενούμενες 17-17. Μιχαηλίδου σερβίρει. Υποδοχή. Δρόσου στο καρφί εντός ορίων. 18-17 μπροστά η ομάδα της Καβάλας.
Στο σερβίς η Φλαμουρίδου. Φλαμουρίδου σερβίρει επάνω στο φιλέ, ανέμακτος πόντος για τις φιλοξενούμενες, 18-18. Φιλοξενούμενες σερβίρουν μετά από κάποιες συστάσεις του κύριου Στεριόπουλου στον αρχηγό της Γέας Καϊτανίδου. Ο σερβίς πραγματοποιείται. Κακή υποδοχή, 19-18. Μπροστά οι φιλοξενούμενες μετά το 0-1. Είναι η δεύτερη φορά που προηγούνται οι φιλοξενούμενες. Time out που καλεί ο κύριος Σιώκης, προπονητής του ΑΟ Καβάλα. Σερβίς λοιπόν από τις φιλοξενούμενες οι οποίες βρίσκονται μπροστά στο σκορ με 19-18. Ο Καρπίτης Βουρβουτσιώτου εξαιρετικό για το 19-19. Σερβίς λοιπόν για τις γηπεδούχες με την Ευθυκράτη να σερβίρει. Μπαλά εντός ορίων, άσος για την ομάδα της Καβάλας για το 20-19. Σερβίρει εκ νέου, αυτή τη φορά είναι εκτός ορίων, 20-20. Σερβίς τώρα για την ομάδα της Γέας. Σερβίς είναι καλό, δύσκολη υποδοχή. Θα δυσκολευτούν να βγάλουν την άμυνα, θα τα καταφέρουν εκεί με τη δρόση όμως. Απλά να περάσουν την μπάλα το φιλέ οι γηπεδούχες. Καϊτανίδου, η Γερακίνη θα υποδεχθεί. Η Βουρβουτσιώτου σε επιθετική προσπάθεια για τις γηπεδούχες. Θα βγει η άμυνα από τις φιλοξενούμενες. Μιχαηλίδου, υποδοχή από την Γερακίνη, αναγνώστου. Θα στρώσει την μπάλα. Το Καρφί από την δρόση του. Θα λιωθεί η πορεία της μπάλας. Θα βγάλουν την άμυνα οι φιλοξενούμενες. Μπάλα εκ νέου σε στρώσιμο. Θα βγάλουν την άμυνα, όχι ολοκληρωμένα. Και όμως θα σώσουν τη φάση οι γηπεδούχες και θα κερδίσουν τον πόντο σε μια υπερπροσπάθεια. Σε έναν πόντο που φαινόταν χαμένος. Οι παίκτες της Καβάλας θα κερδίσουν εκ νέου το προβάδισμα με 21-20 σαν το πρώτο σετ. Το σερβίς λοιπόν, time out που καλεί ο προπονητής της Γέας κύριος Κυριαζίδης. Η Δρόσου λοιπόν έτοιμη να σερβίρει. 21-20 μπροστά η ομάδα της Καβάλας μετά και το time out που ζήτησε ο κύριος Κυριαζίδης, προπονητής της Γέας. Το σερβίς επάνω στο φιλέ, 21-21.
Ένα συγκλονιστικό πρώτο σετ με τις δύο ομάδες να βρίσκονται σε απόσταση αναπνοής καθ' όλη τη διάρκεια του. Σερβίς τώρα για τις φιλοξενούμενες. Είναι καλό, δύσκολη υποδοχή για τη Βουρβουτσιώτου. Η Γερακίνη θα στρώσει. Βουρβουτσιώτου στην ευθετική προσπάθεια με δυσκολία θα βγάλουν την άμυνα εξαιρετική. Η Γαϊτανίδου εκεί θα δώσει το προβάδισμα στην ομάδα της 22-21 για την ομάδα της Γέας. Και είναι για την Καβάλα καθώς ο πόντος πήγε στις γηπεδούκες. Αυτή τη φορά όμως το σερβίς της Βουρβουτσιώτου καταλήγει εκτός ορίων. 22-22. Και σερβίς για την Γαϊτανίδου. Και την Γέα υποδοχή εκεί από την Φλαμουρίδου. Αναγνώστου θα στρώσει. Σαπαρδάνη δεν θα μπορέσει. Με επιθετική προσπάθεια τη Μιχαηλίδου. Με προσπάθεια από τη Γερακίνη. Θα βγάλουν την άμυνα παίκτες της Καβάλας. Όμως ο πόντος θα πάει στις φιλοξενούμενες 23-22. Προβάδισμα σε κέριο σημείο για την ομάδα της Γέας. Time out που καλεί ο κύριος Σιώκης, προπονητής του ΑΟ Καβάλα. Με την Γαϊτανίδου για την Γέα. Σερβίς εκτός ορίων 23-23. Αν κάποια ομάδα τώρα μπορέσει και πάρει 2 σερί πόντους, τότε κερδίσει και το σετ. Σαπαρδάνης ο σερβίς για την ομάδα της Καβάλας. Σαπαρδάνη σερβίρει, Περιάδου υποδέχεται. Υπάρχει λάθος, 24-23. Για διπλή επαφή καταλογίζεται η ομάδα της Γέας. 24-23. Set ball για την ομάδα της Καβάλας με Σαπαρδάνη να σερβίρει. Σαπαρδάνη σερβίρει, υποδοχή με δυσκολία. Μιχαηλίδου, μπάλα θα περάσει. Το φιλέ, νέα θετική προσπάθεια για την ομάδα της Καβάλας. Φλαμουρίδου ψηλά. Η μπάλα είναι εντός ορίων 25-23. 1-0 σετ για την ομάδα της Καβάλας. Όλα έτοιμα λοιπόν για να ξεκινήσει το δεύτερο σετ. 1-0 προηγείται η ομάδα της Καβάλας, κερδίζοντας το πρώτο σετ με 25-23 σε ένα συγκλονιστικό πρώτο σετ. Οι δύο ομάδες πήγαιναν χέρι-χέρι μέχρι το τέλος. Τελικά η ομάδα της Καβάλας μετά το 23-23 πέτυχε 2 σερί πόντους και κατάφερε να πάρει το πρώτο σετ της αναμέτρησης. Με θυμίσουμε η αναμέτρηση γίνεται στα πλαίσια της δεύτερης αγωνιστικής της πρώτης φάσης του Κυπέλλου Ελλάδος γυναικών. Παλικάρι λοιπόν σερβίρει για την Αιγαία. Υποδοχή από την Βουρβουτσιώτου, Φλαμουρίδου. Αυγή η άμυνα σε πρώτη φάση από τις παίκτριες της Αιγαίας με υπερπροσπάθεια. Φλαμουρίδου, Αναγνώστου. Θα περάσουν την μπάλα με τη δρόση οι παίκτριες της Καβάλας. Αφή της Μιχαηλίδου. Υπάρχει πόντος για τις φιλοξενούμενες από λάθος. 0-1. Και οι φιλοξενούμενες σερβίρουν εκ νέου. Φλαμουρίδου, Αναγνώστου, το καρφί με δυσκολία.
Μιχαηλίδου απλά θα περάσει την μπάλα από το φιλέ. Η Δρόσου υποδέχεται. Τα ψηλά. Φλαμουρίδου και πάλι. Θα βγάλουν την άμυνα. Και από τη Δρόσου. Πάλι η Δρόσου εδώ. Η οποία θα περάσει και τώρα απλά την μπάλα από το φιλέ. Υποδέχονται οι φιλοξενούμενες. Μιχαηλίδου. Δρόσου. Εξ επαφής η Ευθυκράτη θα κερδίσει τον πρώτο πόντο της Καβάλας στο δεύτερο σετ. 1-1. Και τώρα η Αναγνώστου στο σερβίς. Άλλο σερβίρι. Υποδοχή. Μιχαηλίδου στο πλασέ. Η Δρόσου δεν μπορεί να βγάλει ολοκληρωτικά την άμυνα. 2-1 μπροστά. Και πάλι φιλοξενούμενες. Μιχαηλίδου σερβίρει για την Υγεία. Καλό με δυσκολία. Η Φλαμουρίδου εξ επαφής θα βγάλουν την άμυνα της Καβάλας. Βουρβουτσιώτου θα περάσει. Μιχαηλίδου υποδέχεται. Προστρώσιμο η Γερακίνη δεν μπορεί. 3-1 μπροστά η ομάδα της Δράμας. Σέρβις και πάλι από την Μιχαηλίδου για την ομάδα της Γέας. Υποδοχή δύσκολη από τη Φλαμουρίδου. Δεν μπορούν να βγάλουν την άμυνα οι παίκτριες της Γέας. Ο πόντος πάει στην Καβάλα. 3-2. Μειώνουν οι γηπεδούχες. Φλαμουρίδου. Και πάλι στο σερβίς. Με καλό. Νέος άσος από τη Φλαμουρίδου. 3-3. Φλαμουρίδου σερβίρει και πάλι με δυσκολία προσπαθούν οι παίκτριες της Γέας να ολοκληρώσουν την άμυνα, ενώ θα αστρώσει η Δρόσου το καρφί επάνω στο φιλέ Φλαμουρίδου. Ο πόντος πάει στις φιλοξενούμενες. 4-3. Και τώρα η Καραμιτσοπούλου την ομάδα της Γέας. Σερβίρει υποδοχή από τη Γερακίνη. Αναγνώστου σε πρώτο χρόνο το γαρφί είναι άστοχο από την Ευθυκράτη. 5-3 μπροστά η Γέα. Στεφής και πάλι από την Καραμιτσοπούλου για την ομάδα της Δράμας. Καραμιτσοπούλου σερβίρει, υποδοχή από την Γερακίνη. Καρφί από την Βουρβουτσιώτου για το 5-4. Μειώνουνε οι γηπεδούχες. Η Ευθυκράτη σερβίρει για την ομάδα της Καβάλας. Προδοχή εκεί από την Ελευθεριάδου. Θετική προσπάθεια από την Γαϊτανίδου, η οποία θα κερδίσει τον πόντο για την ομάδα της Γέας. 6-4. Πάντα μπροστά οι φιλοξενούμενες. Ζαζίν Παπαποστόλου, υποδοχή από τη Γερακίνη. Θα περάσουν απλά την μπάλα με τη Δρόσου οι γηπεδούχες. Νέα προσπάθεια Καϊτανίδου, δεν θα περάσει την μπάλα από το φιλέ. Εύκολος πόντος για την ομάδα της Καβάλας. 6-5 μειώνουν οι γηπεδούχες. Και τώρα η Δρόσου στο σερβίς για την ομάδα της Καβάλας. Δρόσου σερβίρει. Δύσκολη υποδοχή, εξ επαφής η Σαπαρδάνη, δεν θα βγάλουν την άμυνα οι παίκτριες της Γέας. 6-6.
Μηδρόσου σερβίρει και πάλι πάνω στο φιλέ. Ανέμακτος πόντος για τις φιλοξενούμενες. 7-6 μπροστά η ομάδα της Δράμας. Και η Κάπα σερβίρει για την ομάδα της Γέας. Ο σερβίς, η μπάλα θα περάσει. Άσος από την προσπάθεια της Φλαμουρίδου να υποδεχθεί το σερβίς της Κάπα. Η μπάλα θα βγει εκτός ορίων. 8-6 μπροστά η ομάδα της Γέας. Κάπα σερβίρει εκ νέου. Νέος άσος, 9-6. Καπασερβίρι, υποδοχή δεν είναι καλή συνεννόηση, παρόλα αυτά με δυσκολία και την Δρόσου θα περάσουν την μπάλα από το φιλέ οι γηπεδούχες. Καπα θα στρώσει σε πρώτο χρόνο η Φλαμουρίδου με υπερπροσπάθεια, αναγνώστου την μπάλα ψηλά, η Βουρβουτσιώτου θα περάσει την μπάλα. Νέα επιθετική προσπάθεια τώρα για την ομάδα της Γέας. Πολύ ωραία άμυνα και από την Δρόσου, η οποία θα περάσει και την μπάλα από το φιλέ. Συνεχίζει να έχει επιθετική προσπάθεια η ομάδα της Γέας. Πάνω στο μπλοκ προσπαθούν να περάσουν οι παίκτριες της Γέας, η μπάλα πάνω στο φιλέ. Τώρα με την σειρά τους οι παίκτες της Γέας θα ολοκληρώσουν την άμυνα. Βουρβουτσιώτου στο καρφί, block out. 9-7, έναν μεγάλο πόντο κερδίζουν οι παίκτριες της Καβάλας, οι οποίες βγάζουν συνεχόμενες άμυνες. Γυρίζουν την επίθεση με το μέρος της και μειώνουν σε 7-9. Βουρβουτσιώτου στο σερβίς. Υποδοχή εκεί από την Ελευθεριάδου. Μιχαηλίδου που θα περάσει με πλασέ. Υποδοχή από τη Δρόσου. Αναγνώστου το πλασέ πρωτοχρόνια Τσαπαρδάνη για το 9-8. Μειώνουν στον έναν οι παίκτες της Καβάλας και η Βουρβουτσιώτου σερβίρει εκ νέου. Βουρβουτσιώτου σερβίρει. Υποδοχή από την Ελευθεριάδου. Μιχαηλίδου στο καρφί. Είναι δυνατό, εκτός ορίων. 9-9. Βουρβουτσιώτου στο σερβίς, η Ελευθεριάδου με δυσκολία, δεν μπορούν να βγάλουν την άμυνα οι παίκτριες της Γέας. Άσος από τη Βουρβουτσιώτου, 19 μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Βουρβουτσιώτου σερβίρει, το σερβίς της είναι δυνατό, 10-10, καθώς η μπάλα καταλήγει εκτός ορίων. Το σερβίς τώρα από την Γαϊδανίδου. Προδοχή με δυσκολία από την Βουρβουτσιώτου. Φλαμουρίδου απλά θα περάσει την μπάλα από το φιλέ. Καρφί είναι εύστοχο εκεί από την Γαϊτανίδου για το 11-10 υπέρ της Γέας. Η Γαϊτανίδου σερβίρει για την ομάδα της Γέας. Η Γερακίνη υποδέχεται. Φλαμουρίδου με την προσπάθεια θα βγάλουν την άμυνα οι παίκτες της Γέας. Μάλλον θα περάσει απλά από το φιλέ. Η Φλαμουρίδου υποδέχεται. Αναγνώστου, Σαπαρδάνη στο πλασέ. Θα βγάλουν την άμυνα οι παίκτες της Γέας. Μιχαηλίδου επάνω στο μπλοκ. Νέα προσπάθεια τώρα για την ομάδα της Γέας. Φλαμουρίδου θα υποδεχθεί. Η Δρόσου θα περάσει την μπάλα. Κάπα. Θετική προσπάθεια από την ομάδα της Γέας. Η Δρόσου σε νέα θετική προσπάθεια. Η μπάλα εκτός ορίων. 12-10 μπροστά η ομάδα της Δράμας. Η Γαϊτανίδου του σερβίρει και πάλι.
Υπάρχει λάθος στην τοποθέτηση των παίκτριων της Καβάλας. 13-10 από λάθος υπέρ της ομάδος της Γέας. Στο συν 3 λοιπόν η ομάδα της Δράμας. Η Γαϊτανίδου και πάλι στο σερβίς. Άσος από την Γαϊτανίδου. 14-10. Με έναν σερί 5-0. Η ομάδα της Δράμας έχει πάρει ένα σοβαρό προβάδισμα. Time out που καλεί ο προπονητής της Καβάλας, ο κύριος Σιώκης. Στο σερβίς και πάλι η Γαϊτανίδου για την Αιγαία. Υποδοχή από την Γερακίνη. Μαγνώσου θα στρώσει, Φλαμουρίδου στο καρφί, Δευτεριάδου θα βγάλει την άμυνα στο και δύσκολα. Η Σαπαρδάνη, άλλη μια καλή άμυνα από τους παίκτες της Γέας. Φλαμουρίδου, υποδοχή από τους παίκτες της Δράμας. Με επιθετική προσπάθεια η Γερακίνη θα βγάλει την άμυνα για την ομάδα της Καβάλας. Η Δρόσου στην επιθετική προσπάθεια εκτός ορίων. 15-10 μπροστά η ομάδα της Γέας. Ενώ στον αγωνιστικό χώρο μπαίνει η Κυριακίδου στην θέση της αναγνώστου. Η Γαϊτανίδου σερβίρει και πάλι για την Γέα. Το σερβίς, υποδοχή με δυσκολία του Μπουρβουτσιώτου, εξ επαφής. 16-10. Σοβαρό προβάδισμα για την ομάδα της Δράμας από το δεύτερο σετ. Time out που καλεί ο κύριος Σιώκης, προπονητής του ΑΟ Καβάλα. Έτοιμη η Γαϊτανίδου να σερβίρει για άλλη μια φορά. 16-10 μπροστά η ομάδα της Δράμας. Το σερβίς είναι καλό. Άσος από τη Γαϊτανίδου. 17-10. Γαϊτανίδου συνεχίζει να σερβίρει. Υποδοχή από την Μπουρβουτσιώτου. Φλαμουρίδου, ο Ελευθεριάδου θα βγάλει την άμυνα στο καρφί της Φλαμουρίδου. Θα περάσουν την μπάλα οι φιλοξενούμενες. Γερακίνη, το καρφί από τη Σαπαρδάνη. 17-11. Μειώνουν οι γηπεδούχες. Η Σαπαρδάνη σερβίρει για την ομάδα της Καβάλας. Σερβίς περνάει οριακά το φιλέ, η Ελευθεριάδου. Θα περάσουν απλά την μπάλα από το φιλέ παίκτριες της Δράμας. Πλασέ από τη Φλαμουρίδου και η Κάπα θα ελέγξει. Καρφί από τη Γαϊτανίδου επάνω στο μπλοκ. Υπάρχει επαφή με το φιλέ, πόντος είναι για την ομάδα της Καβάλας. 17-12. Σαπαρδάνη σερβίρει. Η Φεριάδα υποδέχεται. Σε πρώτο χρόνο το καρφί Βουρβουτσιώτου δεν μπορεί να ολοκληρώσει την άμυνα. 18-12 μπροστά η ομάδα της Γέας. Σερβίς πραγματοποιείται. Μωρίδη υποδέχεται. Το καρφί της Φλαμουρίδου, πόντος για την ομάδα της Καβάλας. 18-13.
Κυριακίδου σερβίρει, ενώ πραγματοποιούν αλλαγή οι παίκτριες της Αιγαίας. Η Πασπαλά θα μπει στην θέση της Μιχαηλίδου. Κυριακίδου σερβίρει, δύσκολη υποδοχή, μπάλα πάνω στο φιλέ και πόντος για την ομάδα της Καβάλας. 18-14. Μειώνουν στους 4 οι παίκτριες της Καβάλας. Η Κυριακίδου ετοιμάζεται να σερβίρει εκ νέου. Time out που καλεί ο προπονητής της Αιγαίας, ο κύριος Κυριαζίδης. Σερβίς λοιπόν από την Κυριακίδου. Σε πρώτο χρόνο προσπαθεί να πάρει τον πόντο εκεί η ομάδα της Καβάλας με την Ευτικράτη. Γερακίνη, Κυριακίδου για την Φλαμουρίδου και θα καρφώσει. Η Ελευθεριάδου θα βγάλει την άμυνα. Περάσουν με εξαιρετική προσπάθεια η Κυριακίδου, η Φλαμουρίδου, η κόντρα πάνω στην Ευτικράτη και ο πόντος για την ομάδα της Αιγαίας. 19-14. Μπροστά η ομάδα της Δράμας. Μινού η Λασκαρίδου στην θέση της Νταλιάνη στο παρκέ. Πασπαλά σερβίρει, υποδοχή από τη Γερακίνη με δυσκολία. Δεν μπορούν να βγάλουν την άμυνα, άσος από την Πασπαλά. 20-14. Νέο σερβίς της Πασπαλά πάνω στο φιλέ. Εύκολος πόντος για την ομάδα της Καβάλας. 20-15. Αγγελοπούλου στην θέση της Φλαμουρίδου. Θα πάει και στο σερβίς Αγγελοπούλου. Σερβίς Αγγελοπούλου. Άσος από την Αγγελοπούλου. 20-16. Αγγελοπούλου σερβίρει εκ νέου. Νέο σερβίς, αυτή τη φορά η υποδοχή είναι καλή. Αφή, εξαιρετικός πόντος εκεί από την Πασπαλά, η οποία κάνει το 21-16. Καραμιτσοπούλου ετοιμάζεται να σερβίρει για την Αιγαία. Καραμιτσοπούλου σερβίρει, επάνω στο φιλέ, 21-17. Η διαφορά στους 4, ενώ στην θέση της Ευθικράτη η Βλαχοδήμου για την Καβάλα. Η οποία πάει και στο σερβίς. Μου σερβίρει, Ελευθεριάδου στην υποδοχή. Ο Καρφή από την Καϊτανίδου, η μπάλα εκτός ορίων μετά τον μπλοκ. 22-17. Πολύ κοντά στην ισοφάριση η ομάδα της Αιγαίας. Και η Λασκαρίδου σερβίρει για την ομάδα της Δράμας. Το σερβίρει από τη Δρόσου, Κυριακίδου, το καρφί της Βουρβουτσιώτου. 18-22. Μειώνουν και πάλι στους 4 οι παίκτες της Καβάλας και η Δρόσου ετοιμάζεται να σερβίρει. Η Δρόσου σερβίρει,
μπάλα εκτός ορίων, εύκολος πόντος για την Γέα, 23-18. Πολύ κοντά στην ισοφάριση η ομάδα της Δράμας. Ο σερβίς, υποδοχή για την Βουρβουτσιώτου. Θα ολοκληρώσει τώρα την άμυνα. Ψηλά, Ασπαλά, η Γερακίνη με δυσκολία, πόντος για τη Γέα, 24-18, set ball. Το σερβίς πάνω στο φιλέ από την Κάπα, 24-19, έχει άλλα 5 set ball στη διάθεσή της η ομάδα της Γεάς βέβαια. Ενώ επιστρέφουν Φλαμουρίδου και Αναγνώστου στο παρκέ στην θέση των Κυριακίδου και Αγγελοπούλου. Βουρβουτσιό του Σερβίρη, ο δοκιά την Ελευθεριάδου δεν είναι και καλύτερη. Γαϊτανίδου, Πασπαλά, επάνω στο μπλοκ. Προσπάθεια από τους παίκτες της Γέας και θα βγάλουν την άμυνα. Αναγνώστου θα στρώσει, Φλαμουρίδου επάνω στο μπλοκ, 24-20. Μειώνουν οι παίκτες της Καβάλας. 20-24. 4 set ball ακόμα για την ομάδα της Γέας. Σερβίς από την Βουρβουτσιώτου. Λάθος τοποθέτηση από τις παίκτες της Γέας. 21-24 σε έναν εύκολο πόντο για την ομάδα της Καβάλας. 3 set ball ακόμα για τις παίκτριες της Δράμας. Time out που καλεί ο κύριος Κυριαζίδης της Γέας Δράμας. Στο σερβίς η Βουρβουτσιώτου για την ομάδα της Καβάλας. Υποδοχιά την Ελευθεριάδου είναι καλή. Καρφίτης, Γαϊτανίδου, η μπάλα εντός ορίων, 25-21. Η Γέα Δράμας ισοφαρίζει σε 1-1 σετ. Όλα έτοιμα λοιπόν να ξεκινήσει το τρίτο σετ. 1-1 είμαστε μέχρι στιγμή στα σετ. Το προηγήθηκε η ομάδα της Καβάλας κερδίζοντας το πρώτο σετ 25-23. Η Γέα Δράμας ισοφάρισε κερδίζοντας το δεύτερο 25-21. Η Αναγνώστου του Σερβίρη για την ομάδα της Καβάλας. Σερβίς από την Αναγνώστου. Υποδοχή. Σε πρώτο χρόνο το πλασέ. Βγάλει να μην είναι Βουρβουτσιώτου. Ο Καρφί εκεί από την Φλαμουρίδου. 1-0 για την ομάδα της Καβάλας. Και Αναγνώστου και πάλι στο σερβίς. Αναγνώστου Σερβίρη. Προδοχή για την Ελευθεριάδου. Μιχαηλίδου στο πλασέ. Η Γερακίνη εκεί δεν μπορεί να βγει άμυνα. 1-1 ισοφαρίζουν οι φιλοξενούμενες. Η Μιχαηλίδου Σερβίρη. Γερακίνη το δέχεται σε πρώτο χρόνο. Με πολλή δυσκολία θα βγάλουν την άμυνα παίκτριες της Γέας. Αρχή από τη Βουρβουτσιώτου για το 2-1. Του Σερβίρη, προδοχή με δυσκολία εκεί από την Καραμισοπούλου. Πόντος για την ομάδα της Καβάλας. Υπάρχει λάθος. 3-1.
για την ομάδα της Καβάλας. Βουρβουτσιώτου και πάλι σερβίρει, άσος από τη Βουρβουτσιώτου, 4-1. Μπροστά οι γηπεδούχες. Και πάλι Βουρβουτσιώτου, Ελευθεριάδου με δυσκολία στο μπλοκ, 5-1 μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Time out που καλεί ο κύριος Κυριαζήτης, προπονητής της ομάδας του Γέα. Στο σερβίς και πάλι η Βουρβουτσιώτου. Εξάδει Βουρβουτσιώτου, υποδοχή από την Ελευθεριάδου. Θα περάσουν την μπάλα οι παίκτες της Γέας. Με δυσκολία θα βγει άμυνα. Περάσει εκεί η Ευθυκράτη. Σε πρώτο χρόνο το Καρφί επάνω στο μπλοκ. Με υπερπροσπάθεια Γαϊτανίδου. Πόντος για την ομάδα της Καβάλας, καθώς υπάρχει επαφή με το φιλέ. 6-1 μπροστά οι γηπεδούχες. Και Βουρβουτσιώτου και πάλι στο σερβίς. Βουρβουτσιώτου σερβίρει, οριακά άσος από τη Βουρβουτσιώτου, 7-1. Αλλαγή για την ομάδα της Γέας. Στο γήπεδο η Λασκαρίδου, θέση της Δαλιάνη. Το σερβίς πάνω στο φιλέ. Εύκολος πόντος για την Γέα, 7-2. Καραμισοπούλου σερβίρει για την Γέα. Προδοχή από την Γερακίνη. Ο Καρφί με δυσκολία εκεί η Χιτζίδου. Με ο Καρφί δεν μπορεί να βγάλουν την άμυνα επέκταση Καβάλας. 7-3 μειώνει η ομάδα της Δράμας. Και η Καραμισοπούλου και πάλι στο σερβίς. Καραμισοπούλου σερβίρει. Υποδοχή εκεί με δυσκολία. Θα περάσουν απλά την μπάλα από το φιλέ οι παίκτες της Καβάλας. Θετική προσπάθεια δεν είναι καλή από τους παίκτες της Γέας. Με δυσκολία θα βγει η φάση. Θετική προσπάθεια τώρα για την ομάδα της Καβάλας. Πόντος για την ομάδα της Δράμας. Υπάρχει λάθος. 7-4. Μειώνουν οι παίκτες της Καβάλας. Καραμιτσοπούλου σερβίρει. Εντός ορίων άσος από την Καραμιτσοπούλου, 7-5. Κάλυψαν γρήγορα την διαφορά με αυτό το μικρό 4-0 οι παίκτριες της Δράμας. Καραμιτσοπούλου σερβίρει και πάλι. Πάνω στο φιλέ, 8-5. Σε ένα πόντο που δεν χρειάστηκε να κάνει τίποτα η ομάδα της Καβάλας. Η Ευθυκράτη σερβίρει. Καλό σερβίς. Δύσκολη υποδοχή. Περάσει απλά η μπάλα από το φιλέ από την Γαϊτανίδου. Σε πρώτο χρόνο η Σαπαρδάνη. Δεν μπορούν να βγάλουν την άμυνα οι παίκτες της Δράμας. 9-5 μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Αλλαγή τώρα για την ομάδα της Γέας, η Παπαποστόλου στην θέση της Καραμιτσοπούλου. Ευθυκράτη σερβίρει εκ νέου για την ομάδα της Καβάλας. Καλό σερβίς, δύσκολη υποδοχή από την Γαϊτανίδου.
Μπάλα θα περάσει απλά από τη Μιχαηλίδου. Αναγνώστου θα στρώσει το καρφί της Βουρβουτσιώτου. Εξαιρετικό μπλοκ που θα στήσουν εκεί οι παίκτριες της Αιγαίας. 9-6. Σερβίρει Λασκαρίδου για την Αιγαία. Σερβίρει της Λασκαρίδου πάνω στο φιλέ. 16. Ένας ακόμα εύκολος πόντος για την ομάδα της Καβάλας. Και η Φλαμουρίδου σερβίρει για την ομάδα του ΑΟ Καβάλα. Καλό σερβίς. Χαηλίδου. Θα περάσουν την μπάλα οι φιλοξενούμενες. Γερακίνη θα βγάλει την άμυνα. Το καρφί. Καλή άμυνα και από τις φιλοξενούμενες. Γαϊτανίδου. Η Γερακίνη. Η μπάλα θα πάρει ύψος και θα περάσει από την Βουρβουτσιώτου. Μιχαηλίδου υποδέχεται. Στρώση για την Γαϊτανίδου. Θα φέρει εκεί Παπαδοπούλου. Αλλά ψηλά Φλαμουρίδου. Δεν είναι καλή άμυνα από την Παπαποστόλου. 11-6 σε έναν μεγάλο πόντο. Στο συν 5 η ομάδα της Καβάλας. Σερβίς. Χι. Χαηλίδου. Στρώσιμο. Έχει σταματήσει το παιχνίδι. Υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση με την γραμματεία, η οποία τελικά καταλογίζει τον πόντο της προηγούμενης φάσης στην ομάδα της Δράμας. M17. Σερβίς για τις φιλοξενούμενες είναι καλό. Δύσκολη υποδοχή και άσος από την ΚΑΠΑ. 11-8. Σερβίρει και πάλι. Δύσκολη υποδοχή από την Γερακίνη. Το καρφί της Παπαδοπούλου εκτός ορίων. 11-9. Σερβίς και πάλι από την ΚΑΠΑ για την Αιγαία. Δύσκολη υποδοχή του Βουρβουτσιώτου, Φλαμουρίδου. Θα βγάλει την άμυνα και ο Αποστόλου, και θα κάνει και την επιθετική προσπάθεια. Βουρβουτσιώτου, μπάλα ψηλά. Το καρφί είναι εντός ορίων αυτή τη φορά από την Παπαδοπούλου. 12-9.
μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Και η Παπαδοπούλου σερβίρει τον ΑΟΚ Καβάλα, αποδοχή. Θα περάσουν απλά την μπάλα οι παίκτριες της δράμας. Αγνώστου, το καρφί της Βουρβουτσιώτου, 13-9. Η ομάδα της Καβάλας και πάλι στο συν 4. Σε αυτό το τρίτο σετ, 1-1. Θυμίζουμε τα σετ μέχρι στιγμής προηγήθηκε η ομάδα της Καβάλας, ισοφάρισε η ομάδα της Γέας. Παπαδοπούλου σερβίρει και πάλι. Αποδοχή, Ελευθεριάδου, Καηλίδου, Παπαδοπούλου, Βουρβουτσιώτου για την Παπαδοπούλου, η οποία απλά θα περάσει την μπάλα από το φιλέ. Ευθερική προσπάθεια τώρα σε πρώτο χρόνο. Εκτός ορίων, 14-9. Time out που καλεί ο προπονητής της Γέας, ο κύριος Κυριαζίδης. Και ο Παπαδοπούλου και βάλει στο σερβίς για την ομάδα της Καβάλας. Το είναι καλό. Αποδοχή και του Παπαποστόλου, η μπάλα θα περάσει. Λαμουρίδου με δυσκολία, η Βουρβουτσιώτου θα περάσει την μπάλα από το φιλέ. Δέχεται η Ελευθεριάδου. Να ψηλά το καρφί. Θα βγάλουν την άμυνα της Καβάλας. Βουρβουτσιώτου σε εύθετη προσπάθεια το μπλοκ. Η μπάλα θα καταλήξει στο παρκέ. 14-10 μειώνουν οι φιλοξενούμενες σε έναν επεισοδιακό πόντο. Το παιχνίδι μας έχει χαρίσει αρκετούς από αυτούς. Μετανή του σερβίρι. Προδοχή. Σαπαρδάνη. Βουρβουτσιώτου. Θα βγάλουν την αμυναϊκή επέκταση της Γέας. Παπαποστόλου. Προσπάθεια τώρα Φλαμουρίδου. Δεν θα μπορέσουν τουλάχιστον εύκολα. Ειδικά υπάρχει τέταρτη επαφή με αποτέλεσμα ο πόντος να πάει στην ομάδα της Καβάλας για το 15-10. Στο συν 5 οι γηπεδούχες με την Σαπαρδάνη, την αρχηγό τους, να βρίσκεται στο σερβίς. Σαπαρδάνη σερβίρει, Ελευθεριάδου δύσκολα, άσος από τη Σαπαρδάνη, 16-10. Ενώ πραγματοποιούν αλλαγή οι φιλοξενούμενες είναι η Πασπαλά, η οποία μπαίνει στη θέση της Μιχαηλίδου. Σαπαρδάνη και πάλι στο σερβίς. Σερβίρει Σαπαρδάνη με δυσκολία. Το Βουτσιώτου, το πλασέ εκεί. Θα βγάλουν την άμυνα οι φιλοξενούμενες. Πασπαλά θα περάσει απλά την μπάλα από το φιλέ. Εκεί όπου δεν υπάρχει αντίπαλη παίκτρια και θα κερδίσει τον πόντο για την ομάδα της. 16-11, ολιγόρησε εκεί η ομάδα της Καβάλας. Ένας πόντος που δεν το περίμενε η ομάδα της Γέας. Καταλογίζεται στον πίνακα του σκορ. Σερβίς πραγματοποιείται, η υποδοχή δεν είναι και καλύτερη δυνατή. Άσος από την παλικάρη, η οποία πάει και πάλι στο σερβίς. 16-12 μειώνουν οι φιλοξενούμενες. Νέο σερβίς, φορά υποδοχή είναι καλή. Αγνώστου σε πρώτο χρόνο το καρφί. Ο πόντος πάει στις φιλοξενούμενες καθώς υπάρχει και επαφή με το φιλέ. 16-13. Και με αυτό το μικρό 3-0
4 μαζεύουν τη διαφορά στο πλην 3 οι παίκτριες της Δράμας. Time out που καλεί ο κύριος Σιώκης, προπονητής του ΑΟ Καβάλα. Σερβίρουν και πάλι οι φιλοξενούμενες. Το σκορ είναι 16-13 υπέρ της Καβάλας στο τρίτο σετ της αναμέτρησης για την δεύτερη αγωνιστική της πρώτης φάσης του Κυπέλλου Ελλάδος. Στο καρφί, αυτή τη φορά ο πόντος θα πάει στις γηπεδούχες, 17-13. Και Αναγνώστου έτοιμη να σερβίρει για την ομάδα της Καβάλας. Ένας σερβίρει. Προδοχή από τη Γαϊτανίδου, καρφί επάνω στο μπλοκ. Πόντος για την ομάδα της Καβάλας για το 18-13. Δεν μπόρεσαν να βγάλουν την άμυνα εκεί οι παίκτριες της Γέας. Στο συν 5 η ομάδα του ΑΟ Καβάλα. Και Αναγνώστου σερβίρει και πάλι. Σερβίς Αναγνώστου, υποδοχή από τη Γαϊτανίδου. Το καρφί, καλή άμυνα εκεί από τον Παπαδοπούλου. Βουρβουτσιώτου επάνω στο μπλοκ, η μπάλα λιώνεται, η πορεία της όμως καταλήγει στο παρκέ για το 19-13 και πάλι η διαφορά στους 6 για την ομάδα της Καβάλας, η οποία φαίνεται να έχει ένα σεβαστό πλεονέκτημα για την κατάκτηση του τρίτου σετ. Καλή άμυνα και του Παπαδοπούλου. Στην μπάλα η Φλαμουρίδου, με δυσκολία θα βγάλουν την άμυνα οι παίκτριες της Γέας. Αναγνώστου για τη Φλαμουρίδου, το καρφί. 20-13 στο συν 7 η ομάδα της Καβάλας. Και η Αναγνώστου και πάλι στο σερβίς. Ένας σερβίρει, υποδοχή εκεί από την Αποστόλου, θα βγάλουν την άμυνα παίκτης της Καβάλας. Βουρβουτσιώτου, το καρφί, 21-13 για την ομάδα της Καβάλας. Και η Αναγνώστου τώρα και πάλι με την μπάλα στα χέρια για να σερβίρει. Και σε την Αναγνώστου, Ελευθεριάδου υποδέχεται. Ο Αποστόλου εκτός ορίων, 22-13 μπροστά η ομάδα της Καβάλας για 9. Εκτός η Παπαποστόλου, μέσα η Καραμισοπούλου για την Γέα. Η Αναγνώστου στο σερβίς. Αναγνώστου σερβίρει. Καλή υποδοχή. Ψευκή προσπάθεια πάνω στο φιλέ από την Γαϊτανίδου. 23-13 στο συν 10 η ομάδα της Καβάλας. Φαίνεται πως το τρίτο σετ ανήκει στην ομάδα της Καβάλας. Εκτός η Γαϊτανίδου στην θέση της Στόικου. Και στο σερβίς η Αναγνώστου για την Καβάλα. Ο σερβίρει, υποδοχή από τη Στόικου. Ψηλά, το καρφί επάνω στο μπλοκ, η Ελευθεριάδου με υπερπροσπάθεια. Πρέπει να περάσει την μπάλα το φιλέ, η Γερακίνη είναι εκεί. Ψηλά, το καρφί της Βουρβουτσιώτου για το 24-13. Set ball για την ομάδα της Καβάλας, η οποία έχει 11 στη διάθεσή της. Αναγνώστου σερβίρει. Ελευθεριάδου υποδέχεται. Δεν μπορούν να βγάλουν την άμυνα οι παίκτριες της Γέας. Άσος από την Αναγνώστου. Τέλος τρίτου σετ. ΑΟ Καβάλα 25. Γέα Δράμας 13. 2-1 μπροστά η ομάδα της Καβάλας.
Έναρξη λοιπόν για το τέταρτο σετ, 2-1. Προηγείται η ομάδα της Καβάλα στα σετ. Η ομάδα της Γέας είναι στο σερβίς. Υποδοχή εκεί από την Παπαδοπούλου. Βουτσιώτου στο καρφί. Με πολλή δυσκολία θα βγάλουν την άμυνα οι παίκτριες της Γέας. Παπαδοπούλου, Κυριακίδου στο καρφί. Θα βγάλουν την άμυνα και πάλι οι παίκτριες της Γέας. Βουρβουτσιώτου στο καρφί. Με δυσκολία η Χιντζίδου. Μιχαηλίδου θα περάσει την μπάλα από το φιλέ. Νέα προσπάθεια. Πάλι Παπαδοπούλου, Κυριακίδου. Βουρβουτσιώτου στο πλασέ για την εξαιρετική άμυνα που θα βγάλουν οι παίκτες της Δράμας και η Χιντζίδου και πάλι Βουρβουτσιώτου στην Κυριακίδου. Στην έτερη Βουρβουτσιώτου η οποία θα καρφώσει και θα δώσει ένα μεγάλο πόντο στην Καβάλα. Για το 1-0 της Καβάλας στο τέταρτο σετ. Κυριακίδου σερβίρει για την ομάδα της Καβάλας. Η υποδοχή Βουρβουτσιώτου, Κυριακίδου. Βουρβουτσιώτου στο πλασέ. 2-0 για την ομάδα της Καβάλας στο ξεκίνημα του τέταρτου σετ. Η Κυριακίδου σερβίρει επάνω στο φιλέ. 2-1 μειώνουν οι παίκτριες της Γέας. Η Πασπαλά σερβίρει για την ομάδα της Δράμας. Έρχεται της Πασπαλά. Όχι της Βουρβουτσιώτου. Το καρφί από την έτερη Βουρβουτσιώτου. Θα βγει η άμυνα τουλάχιστον σε πρώτη φάση. Κυριακίδου. Η Δρόσου είναι εντός ορίων. 3-1. Μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Βουρβουτσιώτου σερβίρει. Προδοχή από την Πασπαλά. Μιχαηλίδου επάνω στο μπλοκ. Νέα προσπάθεια από τη Μιχαηλίδου. Βγάλουν την άμυνα. Το καρφί εκεί από την Θικράτη. Θα βγάλουν την άμυνα παίκτρες της Γέας. Αυτή προσπάθεια θα βγει άμυνα εκεί από την Βουρβουτσιώτου. Το καρφί της Δρόσου επάνω στο μπλοκ. Πόντος για τη Γέα. 3-2. Σερβίς λοιπόν για την ομάδα της Γέας. Δοχή από την Παπαδοπούλου. Κυριακίδου θα περάσει την μπάλα από το φιλέ. Καρφί της Γαϊτανίδου είναι εντός ορίων. 3-3. Ισοφαρίζουν οι Δραμινές. Πάλι στο σερβίς η Λασκαρίδου. Δοχή και την Ευθυκράτη. Ο καρφί της Παπαδοπούλου. Δεν είναι και καλύτερη δυνατή άμυνα εκεί από την Πασπαλά. 4-3 μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Η Ευθυκράτη σερβίρει για τις γηπεδούχες. Σερβίς Ευθυκράτη. Δύσκολη υποδοχή, παρόλα αυτά ολοκληρώνεται ένα πλασέ. Βγάλει την άμυνα Κυριακίδου. Παπαδοπούλου στο καρφί, εντός ορίων. 5-3 μπροστά η ομάδα της Καβάλας.
Η ευθυκράτη σερβίρι. Αδοχή από την Γαϊτανίδου. Θετική προσπάθεια. Θα βγάλει την άμυνα εκεί η ευθυκράτη. Ο Καρφίτης Ρώσου επάνω στο μπλοκ. Η Σαπαρδάνη. Και η Βουρβουτσιώτου θα περάσει την μπάλα από το φιλέ. Τζίδου. Μιχαηλίδου. Ιδρόσου. Βουρβουτσιώτου. Ιδρόσου στην επιθετική προσπάθεια. Θα βγάλουν την άμυνα με την κάπα. Οι φιλοξενούμενες, η οποία δεν θα ολοκληρωθεί. 6-3. Μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Δικράτη σερβίρι. Όχι. Κανίδου. Η ευθυκράτη δεν θα μπορέσει να βγει άμυνα. 6-4 μειώνουν οι φιλοξενούμενες. Και η Μιχαηλίδου στο σερβίς για την Γέα. Μιχαηλίδου σερβίρι. Ποδοκιά την Παπαδοπούλου. Σαπαρδάνη. Ο Παπαδοπούλου απλά θα περάσει την μπάλα από το φιλέ. Ευθετική προσπάθεια. Καλή και η άμυνα όμως. Σαπαρδάνη θα σηκώσει το πλασέ της Δρόσου με δυσκολία. Η Δρόσου κεφάλι. Πόντος για την ομάδα της Γέας, καθώς υπάρχει λάθος, με αποτέλεσμα να γίνει το 6-5 και η διαφορά να είναι στην ελάχιστη τιμή της υπέρ της Καβάλας. Η Μιχαηλίδου σερβίρει για τη Γέα. Καλό σερβίς. Καλή και υποδοχή από την Βουρβουτσιώτου. Παπαδοπούλου στην επιθετική προσπάθεια πάνω στο μπλοκ. Σαπαρδάνη θα βγάλει την άμυνα. Θα περάσει την μπάλα η Κυριακίδου. Ασυνεννοησία εκεί και ένας πόντος από το πουθενά για την Καβάλα για το 7-5. Η Δρόσου σερβίρει. Καλός σερβίς της Δρόσου. Άσος. Δρόσου σερβίρει και πάλι. Καελίδε πάνω στο μπλοκ. Δεν μπορεί να βγάλει την άμυνα. 7-6 καθώς ο πόντος επαναλήφθηκε. Στην προηγούμενη φάση, με αποτέλεσμα τώρα η διαφορά είναι και πάλι στην ελάχιστη τιμή της. Και η Γαϊτανίδου, η αρχηγός των φιλοξενουμένων, είναι έτοιμη να σερβίρει. Γαϊτανίδου επάνω στο φιλέ. 8-6 σε έναν ανέμακτο πόντο για την ομάδα της Καβάλας. Παπαδοπούλου στο σερβίς. Τζίδου στην υποδοχή. Πασπαλά. Βγάζει την άμυνα σε πρώτη φάση ο Παπαδοπούλου. Η Βουρβουτσιώτου θα ολοκληρώσει την προσπάθεια εκτός όριων. 8-7. Σερβίς από την Γέα και την Βουρβουτσιώτου. Ιδιαίτερη Βουρβουτσιώτου στην επιθετική προσπάθεια. Υπάρχει πόντος για την ομάδα της Καβάλας, καθώς υπάρχει επαφή με το φιλέ. 9-7. Μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Σαπαρδάνη σερβίρι. Αποδοχή εκεί από την Γαϊτανίδου, η οποία θα κάνει και την επιθετική προσπάθεια επάνω στο φιλέ. 17 μπροστά οι υπεδούχες. Σαπαρδάνη και πάλι στο σερβίς. Σαπαρδάνη σερβίρι, υποδοχή από την Γαϊτανίδου. Κάπα θα στρώσει για τη Μιχαηλίδου. Θα βγάλει την άμεσα πρώτη φάση Παπαδοπούλου. Κυριακίδου. Παπαδοπούλου θα περάσει απλά την μπάλα από το φιλέ. Στην προσπάθεια τώρα με την Πασπαλά. Κυριακίδου.
Η Δρόσου θα περάσει την μπάλα. Ναι, επιθετική προσπάθεια για την Γέα με την Μιχαηλίδου. Ωραία εκεί η Παπαδοπούλου, Γουρβουτσιώτου. Ο πόντος είναι για τις φιλοξενούμενες. Και στο σερβίς η ομάδα της Γέας. Πάνω στο φιλέ η Κάπα για το 11-8. Η Κυριακίδου σερβίρει για την ομάδα της Καβάλας. Καλό το σερβίς, καλή και υποδοχή εκεί από την Καϊτανίδου. Μιχαηλίδου στην επιθετική προσπάθεια. Εκτός ορίων, ο πόντος είναι για την ομάδα της Καβάλας 12-8. Κυριακίδου και πάλι στο σερβίς για την ομάδα του ΑΟ Καβάλα. Κυριακίδου σερβίρει. Το τοχή δεν είναι και καλύτερη. Άσος από την Κυριακίδου 14-8 στο συν 6. Η ομάδα της Καβάλας σε αυτό το τέταρτο σετ. Μιχαηλίδου εκτός για την Γέα, ενώ η Κυριακίδου σερβίρει και πάλι για την Καβάλα. Σερβίς της Κυριακίδου, υποδοχή δεν είναι και πάλι καλή. Η προσπάθεια δεν ολοκληρώνεται. Άσος από την Κυριακίδου 14-8. Υπάρχει και αλλαγή. Time out όμως που καλεί ο κύριος Κυριαζίδης, προπονητής της Γέας Δράμας. Στο παρκέ μετά τα time out, το οποίο κάλεσε ο κύριος Κυριαζίδης, η Κυριακίδου συνεχίζει να σερβίρει. Στο συν 6 η ομάδα της Καβάλας. Σε αυτό το τέταρτο σετ 2-1 προηγείται η ομάδα του ΑΟΚ. Κακή υποδοχή, άλλος ένας άσος. 15-8. Φαίνεται να υπάρχει μια πτώση στην απόδοση της ομάδας της Γέας. Κυριακίδου σερβίρει, οδοχή, Κάπα ψηλά, το καρφί επάνω στο μπλοκ, νέα προσπάθεια και πόντος για την ομάδα της Γέας μετά από αρκετή ώρα να μειώσει σε 15-9. Η Πασπαλά σερβίρει για τη Γέα. Περάσει, υποδοχή, Κυριακίδου ψηλά, η Δρόσου δεν θα μπορέσει να περάσει την μπάλα από το φιλέ, τέταρτη επαφή εκεί από την Βουρβουτσιώτου. 15-10. Σερβίς η Πασπαλά για την Γέα. Καλό σερβίς, Βουρβουτσιώτου υποδέχεται. Ιδιαίτερη Βουρβουτσιώτου σε ένα πλασέ που δεν θα περάσει το φιλέ. 15-11 και η διαφορά μαζεύεται. Time out που καλεί ο κύριος Σιώκης, προπονητής του ΑΟ Καβάλα. Η Γαϊτανίδου σερβίρει για την Γέα. Άλλη υποδοχή εκεί την Βουρβουτσιώτου. Τα ψηλά, το καρφί της Δρόσου. Καλή άμυνα από τις φιλοξενούμενες. Νέα επιθετική προσπάθεια. Θα βγάλουν την άμυνα οι γηπεδούχες σε ένα πλασέ. Καλή αμυντική προσπάθεια εκεί από τις φιλοξενούμενες. Η Κυριακίδου δεν μπορεί να βγάλει την άμυνα. 15-12. Και η διαφορά πέφτει στους 3 από ένα καλό σερί των φιλοξενούμενων από 15-8.
σε 15-12. Και η Πασπαλά σερβίρει. Θα περάσει οριακά. Αγγελοπούλου θα υποδεχθεί. Η Δρόσου στο καρφί. Η Πασπαλά δεν θα μπορέσει να ολοκληρωθεί εκεί η άμυνα. 16-12 για την ομάδα της Χαβάλας. Και η Βουρβουτσιώτου σερβίρει για τις γηπεδούχες. Σερβίς Βουρβουτσιώτου, υποδοχή. Στρώσιμο το πλασέ εκεί από την Παπαποστόλου. Νέα θετική προσπάθεια τώρα για την Καβάλα. Εξαιρετική προσπάθεια για την Ευθυκράτη. Θα βγάλουν όμως εξαιρετικά την άμυνα και οι φιλοξενούμενες. Αγγελοπούλου. Θα βγει άμυνα από τη Χιτζίδου. Μια επιθετική προσπάθεια θα περάσει. Βουρβουτσιώτου για την Κυριακίδου. Η Δρόσου πάνω στο μπλοκ. Υπάρχει επαφή με το φιλέ. Και ο πόντος πάει στην ομάδα της Καβάλας. Ένας μεγάλος πόντος που ολοκληρώνεται με λάθος σύμφωνα με τον διαιτητή της αναμέτρησης. 17-12. Και η Βουρβουτσιώτου σερβίρει για την Καβάλα. Το σερβίς είναι δυνατό, εκτός ορίων. 17-13. Η Λασκαρίδου σερβίρει για την Γέα. Αποδοχή εκεί από την Ευθυκράτη. Η Δρόσου στο καρφί, blockout. 18-13. Στο συν 5 η ομάδα της Καβάλας. Η Βλαχοδήμου στο σερβίς. Η Σριχτίσα Βλαχοδήμου. Στρώσιμο το καρφί επάνω στο μπλοκ. Εξαιρετική άμυνα από τη Γέα. Ο Αποστόλου βγάλει την άμυνα εκεί η Βουρβουτσιώτου. Το καρφί από την Αγγελοπούλου. Θα βγάλουν την άμυνα επέκτρες της Γέας. Με τη σειρά τους και παίκτες της Καβάλας. Πάλι Αγγελοπούλου στην επιθετική προσπάθεια εκτός ορίων. 18-14. Και η Στόικου τώρα για τη Γέα. Στόικου σερβίρει. Αποδοχή. Ψηλά η Αγγελοπούλου σε ένα πλασέ. Εκεί που είναι η Χιτζίδου. Θετική προσπάθεια από την Παπαποστόλου. Μπάλα εκτός ορίων 18-15 για τη Γέα. Και η Στόικου σερβίρει και πάλι. Εκτός ορίων το σερβίς της Στόικου. 19-15. Ενώ επιστρέφει Φλαμουρίδου στην θέση της Κυριακίδου στον αγωνιστικό χώρο για την Καβάλα. Time out που καλεί ο προπονητής της Γέας, ο κύριος Κυριαζίδης. Στο σερβίς λοιπόν η Δρόσου για την Καβάλα. Καλή υποδοχή. Αποστόλου, η Δρόσου, Σαπαρδάνη, Φλαμουρίδου. Αλλοιώνει την πορεία και βγαίνει άμυνα με τη Χιτζίδου. Στόικου εκεί. Η Σαπαρδάνη δεν μπορεί να βγάλει την άμυνα. 19-16. Μειώνουν οι παίκτες της Γέας. Ενώ η Αναγνώστου στην θέση της Δρόσου για την Καβάλα. Σερβίς από τη Στόικου. Όχι εκεί.
Καρφί της Φλαμουρίδου, θα βγάλουν την άμυνα οι παίκτριες της Γέας. Επιθετική προσπάθεια Αναγνώστου σε πρώτο χρόνο από τη Σαπαρδάνη, με αρκετή δυσκολία εκεί. Θα ολοκληρωθεί και αυτή τη φορά η άμυνα της Γέας. Αναγνώστου σε πρώτο χρόνο, αυτή τη φορά θα επιτευχθεί ο στόχος. 20-16 για την ομάδα της Καβάλας, που είναι 5 πόντους μακριά από την νίκη. Αγγελοπούλου σερβίρει για την ομάδα της Καβάλας. Υποδοχή από τη Φιτζίδου δεν είναι και καλύτερη δυνατή. Με δυσκολία εκεί η Πασπαλά. Θα βγει τελικά η άμυνα. Αναγνώστου για την Βουρβουτσιώτου επάνω στο μπλοκ. Ο πόντος πάει στη Γέα. 20-17. Σερβίς λοιπόν για την ομάδα της Γέας. Καλή υποδοχή από την Αγγελοπούλου. Αναγνώστου, Βουρβουτσιώτου, Σαπαρδάνη ψηλά. Θα σώσει Φλαμουρίδου. Με υπερπροσπάθεια οι παίκτες της Γέας θα βγάλουν την άμυνα. Αναγνώστου, Βουρβουτσιώτου σε νέο καρφί. Και πάλι θα βγει άμυνα και από τους παίκτες της Γέας. Πασπαλά θα πετύχει τον πόντο για το 20-18. Σερβίς από την ομάδα της Γέας και πάλι. Αναγνώστου θα στρώσει για την Βουρβουτσιώτου επάνω στο μπλοκ, δεν μπορεί να βγει άμυνα. 21-18. Μπροστά η ομάδα της Καβάλας, ενώ αλλαγή πραγματοποιείται η Ευθυκράτη στην θέση της Βλαχοδήμου. Σαπαρδάνη σερβίρει, δεν είναι καλή υποδοχή. Άσος από τη Σαπαρδάνη. 22-18. Σαπαρδάνη σερβίρει και πάλι για την Καβάλα. Οριακά θα περάσει, με δυσκολία θα βγει εκεί από την Παπαποστόλου. Θα περάσουν την μπάλα με την Πασπαλά οι παίκτριες της Γέας. Το καρφί από την Ευθυκράτη για το 23-18 και μια διαφορά ασφαλείας για την ομάδα της Καβάλας, η οποία βρίσκεται πολύ κοντά στην επίτευξη της νίκης απέναντι στην Γέα. Σαπαρδάνη σερβίρει. Προδοχή εκεί. Μάχες στον αέρα, ο πόντος είναι για τη Γέα. Οι φιλοξενούμενες μείνουν σε 23-19 εκεί. Η Κάπα πάει στο σερβίς. Ο σερβίς θα περάσει, υποδοχή. Το καρφί της Βουρβουτσιώτου μπλοκάουτ. 24-19. Set ball, match ball, 5 στη διάθεσή της η ομάδα της Καβάλας. Και η Φλαμουρίδου σερβίρει για την ομάδα της Καβάλας. Η υποδοχή δεν είναι και καλύτερη δυνατή. Άσος 25-19, 3-1 τελικό αποτέλεσμα υπέρ της ομάδας της Καβάλας απέναντι στην αντίστοιχη της Γέας Δράμας.
ήττα από την Καβάλα σε ένα όμορφο παιχνίδι. Θέλω το σχόλιο σας. Είναι τα πρώτα μας βήματα αυτής της ομάδας. Φέτος γεννήθηκε η Γαία Δράμας. Ελπίζουμε ότι κάθε φορά θα είμαστε καλύτεροι. Ήταν πραγματικά ένα όμορφο παιχνίδι. Δίκαια κέρδισε η Καβάλα, αλλά δείξαμε και εμείς ότι κάποιοι είμαστε. Το δικό σας σχόλιο. Προσπαθήσαμε όσο μπορούσαμε. Τι να κάνουμε, δεν βγήκαν μερικά πράγματα, έγιναν αρκετά λάθη, δεν μπορούσαμε να υποστηρίξουμε μερικές φορές. Άλλες φορές νομίζω ότι υποκριθήκαμε καλά, αλλά άξια κέρδισε η Καβάλα. Σας πολύ καλή συνέχεια. Λοιπόν, νίκη απέναντι στην Γαία Δράμας για το θεσμό του κυπέλου. Θέλω το δικό σας σχόλιο. Εντάξει, το κύπελο φυσικά το κάνουμε σαν φιλικό για περισσότερους αγώνες και για την προετοιμασία. Δεν πιστεύω ότι δώσαμε το καλύτερο εαυτό μας, αλλά εντάξει, σε γενικές γραμμές καλά τα πήγαμε. Ήρθε το αποτέλεσμα. Ναι. Κάναμε μια άξια προσπάθεια. Προσπαθούμε τώρα μαζί, παίζοντας με το γυναικείο, να αποκτήσουμε εμπειρίες, γιατί η ομάδα μας απαρτίζεται από κορασίδες όπως και γυναίκες, και ελπίζουμε να τα πάμε καλά και να κατακτήσουμε μια καλή θέση. Μια υπόσχεση για τη φετινή χρονιά. Κορασίδες σίγουρα, πανελλήνιο, και γυναικείο την καλύτερη θέση. Θέλουμε να πάμε και στα προκριματικά φέτος. Αλλά οι κορασίδες είναι ο κύριος στόχος πάλι. Μια πολύ καλή προσπάθεια στο γήπεδο όλη μέρα και να προσπαθήσουμε για ό,τι καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, νίκη για τον θεσμό του κυπέλου απέναντι στην Γαία Δράμας. Θέλω το δικό σας σχόλιο για την εικόνα του παιχνιδιού. Δεν ήμασταν αυτοί που έπρεπε από την αρχή. Πιστεύω ότι είμαστε καλύτερη ομάδα, όπως είναι τα πράγματα, από τη Γαία. Η Γαία είναι αποδυναμωμένη, έχει προβλήματα με τα δελτία της, δεν τα έχει όλα. Γι' αυτό ακριβώς το λέω. Έχει μια ιστορία μεγάλη, αφού κουβαλάει από πίσω της τον Ερμή. Παρ' όλα αυτά, εμείς τα βλέπουμε τα παιχνίδια του κυπέλου σαν φιλικά. Είναι ευκαιρία να κάνουμε ένα δυνατό φιλικό ακόμα στην επόμενη φάση με μια ομάδα από την Α2, ή τη Νίκη ή τη Βίσα. Ακόμα και τώρα και σήμερα κάνουμε δοκιμές σε διάφορες θέσεις, να δούμε τα πατήματά μας, πώς είναι η ομάδα, για να μπορέσουμε από τις 20 Νοεμβρίου που αρχίζει το γυναικείο να είμαστε όσο δυνατόν καλύτεροι. Προτεραιότητα ακόμα και στο γυναικείο έχουν οι ομάδες Κορασίδων και Νεανίδων, που εκεί θέλουμε να κάνουμε τη διάκριση φέτος όπως τα τελευταία 2 χρόνια. Υπόσχεση δηλαδή για τη φετινή χρονιά. Υπόσχεση δεν μπορώ να δώσω. Κάθε παιχνίδι μπορεί να το κερδίσεις εύκολα, μπορεί να το χάσεις εύκολα. Είναι η ψυχολογία, είναι οι γυναικείες ομάδες, είναι μικρές ηλικίες. Στόχος μας, μπορώ να πω ότι στόχο έχουμε, να βγούμε πρώτοι στις Νεάνιδες και στις Κορασίδες, και από εκεί και πέρα αν έρθει κάτι στο γυναικείο, καλώς να ορίσει. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια.